Δεύτερη προκριματική σειρά στα 100 μέτρα εμπόδια των Νεανίδων. Στο 2 η στρατηγία Δανάη Σκεύη του Γοσού Κηφισιάς. Στο 3 η Κυριακή Σαμάνη του Έολου. Στο 4 Άλκης της Γεωργίου της Υγείας Ρόδου. Στο 5 η Σταυρούλα Κουρμπέτη του Μεσσηνιακού. Στο 6 Μαρία Νεφέλη Ρίγα της Σχολής Μωραΐτη. Και στο 7 Κωνσταντίνα Βαλσάμι του ΑΟ Φιλοθέης. Παρακολουθείτε σε live streaming σε παραγωγή του Segas από το Sports Hero GR και το Segas.gr τα πρωινά αγωνίσματα της πρώτης ημέρας του Πανελληνίου Πρωταθλήματος Εφήβων Νεανίδων στο Στίβο. Είναι η τρίτη διοργάνωση φέτος που καλύπτουμε στο θερινό πρόγραμμα του Στίβου. Είχαμε καλύψει και το Πανελλήνιο Πρωτάθλημα Ανδρών Γυναικών στο κλειστό με 6 κάμερες τότε, με 4 τώρα πια στις Σέρρες, στα Τρίκαλα και στη Λάρισα, στην προσπάθειά του ο Σέγας να προβάλλει όσο το δυνατόν καλύτερα τον ελληνικό στίβο. «14-68». 14-68 για την Άλκης Γεωργίου. Η Άλκης της Γεωργίου νικήτρια σε αυτή τη δεύτερη προκριματική σειρά.